Ένας άλλος προκλήθηκε στην Ουκρανία έπειτα από την ανάρτηση του γνωστού Ουκρανού δημοσιογράφου Ρωμάν Ρεβεντσούκ στο Facebook. Σήμερα έλαβα πληροφορίες από τις πηγές μου στην SBU, τη μυστική υπηρεσία της Ουκρανίας. Από σήμερα, ο αριθμός των νεκρών στρατιωτών της ΑΕΦΟΥ είναι πάνω από 310.000. Χάρη στο Ζαλούζνι. Στην ανάρτησή του υπάρχουν εκατοντάδες οργισμένα σχόλια αλλά και κάποια άκρως επιθετικά, αφού ο Ρωμάν Ρεβεντσούκ πρόσκειται στον Ποροσέγκο, τον πολιτικό αντίπαλο του Ζελένσκι. Η αποκάλυψη του Ουκρανού δημοσιογράφου πάντως επιβεβαιώνεται εμέσως από πρόσφατα δημοσιεύματα μεγάλων δυτικών μέσων μαζικής ενημερώσεως, τα οποία μάλιστα στυλιτεύουν τη λειψανδρία στον Ουκρανικό στρατό, ενώ τα μέσα κοινωνικής δικτυώσεως στην Ουκρανία έχουν γεμίσει από βίντεο που δείχνουν βίαιες προσαγωγές ανδρών, ακόμα και από παραλίες, προκειμένου να ενταχθούν στον Ουκρανικό στρατό. Είναι πάντως η πρώτη φορά που λέγεται κάτι τέτοιο δημόσια από άνθρωπο που μόνο φιλορώσος δεν μπορεί να χαρακτηριστεί, καθώς δεν έχει κρύψει τη συμπάθειά του στις ακροδεξιές οργανώσεις της Ουκρανίας.